Ο ήλιος ανατέλει στην Ελαφώνησο και είναι ώρα να φύγω. Αφήνουμε την Ελαφώνησο και πάμε για μεγαλύτερες περιπέτειες. Ρε φίλε, για στάσου λίγο. Ποια Ελαφώνησος? Αυτό το πράγμα είναι σαν ανοιχτό πέλαγος. Το ταξίδι αυτό θα έχει μια μικρή παράκαμψη. Την ίδια στιγμή που θα συνέχιζα το ταξίδι μου, έφυγε καραβάκι για Αντικήθυρα. Πάντα ήθελα να δω αυτό το μικρό νησάκι, οπότε το θεώρησα σημαδιακό. Πόσοι πιστεύετε ότι είναι αυτοί που πήγαιναν Αντικήθυρα? Δύο. Εγώ και το Super Cup. Τάκης. Ναι. Πάμε. Λοιπόν, φέρετε το μηχανάκι, στρίψτε το γεφύρι δεξιά, εκεί που είναι το αυτοκίνητο δεξιά. Ναι. Όλο ευθεία στα 50 μέτρα είναι η γυναίκα μου. Για τον κύριο Γιάννη έχω έρθει σωστά? Πάνω εδώ. Αφού τακτοποιήθηκα στο δωμάτιο, ήμουν έτοιμος για βόλτα. Τι ξέρω για αυτό το νησάκι? Το ξέρω από το μηχανισμό των Αντικηθύρων. Ότι μένουν εδώ καμιά 30 άτομα όλα κι όλα. Ότι λέγαν παλιότερα πως δίνουν προνόμια σε όσους έρθουν, σπίτι, επιδόματα και δεν ξέρω εγώ τι άλλο. Σε όσους έρθουν εδώ πέρα μόνιμα, κάτι το οποίο δεν είναι όμως αληθές. Ο κύριος Γιάννης μου είπε να προσέξω, να μην πάω στο νοτιότερο κομμάτι του νησιού, γιατί είναι ο δρόμος πάρα πολύ χάλια και δεν θα μπορώ να γυρίσω. Και φυσικά ήταν το πρώτο πράγμα που έκανα. Λοιπόν, για να δούμε και τα Αντικήθυρα. Λοιπόν, πρώτο στοιχείο. Ορνηθολογικός σταθμός Αντικηθύρων. Λόγω της θέσης που έχει το νησάκι, είναι πολύ σημαντικό για τα πουλιά τα οποία μεταναστεύουν από την Αφρική στην Ευρώπη και αντίστροφα. Επίσης θα πρέπει να προσέξετε πού θα μείνετε. Δεν υπάρχουν εδώ πέρα τουριστικές εγκαταστάσεις. Αν ψάξετε διαδικτυακά θα βρείτε 3-4 ονόματα από ανθρώπους που νοικιάζουν κάποια δωμάτια που έχουν. Και αυτό είναι όλο, έτσι. Όπως μπορείτε να φανταστείτε, το ασφαλτοστρωμένο ή έστω τσιμεντένιο οδικό δίκτυο δεν κράτησε πολύ.
We come on the sloop John B, my grandfather and me. Around Nassau town we did roll. Δεν θυμάμαι να έχω βιώσει ξανά τόσο μεγάλη ησυχία. Πραγματικά τόσο μεγάλη ησυχία είναι σχεδόν παράξενη. Πέταξα τον drone στα 300 μέτρα από μένα και άκουγα τα μοτεράκια του να δουλεύουν ενώ είναι θόρυβο. Τα αυτιά μου νιώθουν παράξενα, αλήθεια. Πάντως τριγύρω βλέπω αρκετές κατασκευές, από μινάρια δηλαδή, από κατασκευές. Πράγμα που σημαίνει ότι το νησί κάποτε είχε πολύ περισσότερη ζωή. Το κρεβάτι είναι ακόμα εδώ. Πόσες χαρές και πόσες λύπες σε αυτό το σπίτι μέσα. Κουζίνα. Δοχείο για το νερό. Τόσο πολύ πέτρα δεν θυμάμαι που έχω ξανασυναντήσει. Τώρα πηγαίνω στο νοτιότερο άκρο του νησιού. Αυτό που βλέπετε στον ορίζοντα, δεν ξέρω στην κάμερα πώς φαίνεται, είναι η Κρήτη. Τελείως πάνω στην πέτρα. Φυσικά, άμα ο άνθρωπος είναι ξεροκέφαλος, αυτά είναι τα αποτελέσματα. Εντάξει παιδιά, αδύνατον έτσι. Μόνο με γαϊδουράκι. Εντάξει, μέχρι εδώ καλά ήταν. Και την τεχνολογία τι την έχουμε. Δεν μ' αρέσει να μην φτάνω στο στόχο μου, αλλά ορισμένες φορές πρέπει να λες εντάξει, μέχρι εδώ καλά ήτανε. Θα ανέβουμε? Θα ανέβουμε? Ωρε φίλε. Ωρε φίλε, και ήταν χειρότερα πιο κάτω. Αφού ευχαρίστησα την καλή μου τύχη που ανέβηκα πίσω αυτές τις ανηφόρες και που ήταν σώα τα λάστιχα, σιγά σιγά ο δρόμος βελτιώθηκε. Ήρθα σε μια παραλία που έκατσα ως το βράδυ. Είχα και ένα τηλεφώνημα που θα αφορούσε την εκδρομή, αλλά θα πούμε περισσότερα αύριο γι' αυτό. Το βράδυ στα Αντικήθυρα έχεις δύο επιλογές.
ή αυτό το καφεπαντοπωλείο ή ένα ταβερνάκι που μου είπαν ότι είναι λίγο πιο κάτω. Ένα μαγαζί που θα μου θύμιζε τα φασολάκια της γιαγιάς μου. Έφαγα φανταστικά και δώσα και τα λιγότερα χρήματα που έχω δώσει για φαγητό από την αρχή του ταξιδιού. Ώρα για ξεκουράση. Γεια σας από τη δεύτερη μέρα στα Αντικήθυρα. Ο καιρός είναι φανταστικός και λέω να ξεκινήσω από έναν αρχαιολογικό χώρο που είδα ότι υπάρχει κάπου. Η ταμπέλα λέει μονοπάτι προς αρχαία Αίγυλα. Εντάξει, δεν το λες ακριβώς και μονοπάτι, πιο πολύ σκαρφάλωμα είναι. Ακριβώς από κάτω είναι η παραλία που καθόμουν χτες το απόγευμα. Λοιπόν, από εδώ πέρα είναι αδιέξοδο. Η περιοχή όλη αυτή μπροστά πρέπει να ήταν το κάστρο, γιατί επάνω τώρα από εδώ δεν φαίνονται. Εκεί πέρα ίσως και να τις βλέπετε. Είναι κάποιοι λίθοι που προφανώς είναι από την αρχαία εποχή. Είναι από μηνάρια κάποιου τείχους δηλαδή. Αλλά εγώ έκανα όλο αυτό το δρόμο, μάλλον έπρεπε να πάω από την πίσω μεριά. Λοιπόν, περπατάς και ξαφνικά εκεί στο πουθενά υπάρχει ένα τέτοιο σημαδάκι κάτω. 3x4. Παιδιά, εντάξει, να είμαστε λίγο σοβαροί, έτσι. Δηλαδή, διευκολύνεται λίγο τον επισκέπτη. Παντού στην Ελλάδα, έτσι. Μην τα περιμένουμε όλα από το κράτος. Βάλτε μια πινακίδουλα, γράψτε κάτι, οι ντόπιοι. Εντάξει, έχω ψηθεί κυριολεκτικά, δεν νομίζω ότι αντέχω πολύ ακόμα. Λοιπόν, επειδή έχω σήμα εδώ πάνω, μπήκα στο ίντερνετ να διαβάσω για την τοποθεσία, για το τι υπάρχει εδώ. Γιατί όντως είναι αξιοθαύμαστο που είναι κάτι τόσο μεγάλο χτισμένο σε ένα μικρό νησάκι χωρίς ιδιαίτερους πόρους. Δηλαδή όλο αυτό το πράγμα έχει κοστίσει πάρα πολλά χρήματα προφανώς στην αρχαιότητα. Δεν βγάζει λογική γιατί έχει γίνει σε ένα τόσο μικρό νησάκι. Και είναι μια βάση, μια αρχαία βάση. Πώς οι Αμερικάνοι πανκευτεύουν βάσεις παντού, σε όλο τον κόσμο, είναι μια αρχαία βάση. Μια αρχαία βάση της Περσίας. Και ήταν και μάλλον πεταμένα λεφτά, γιατί την έχτισαν αυτή τη βάση οι Πέρσες στα χρόνια του Μεγάλου Αλεξάνδρου για να επιτεθούν στην Ελλάδα από τα μετόπισθεν. Φυσικά ο Μέγας Αλέξανδρος νίκησε την Περσική Αυτοκρατορία και τελείωσαν όλα. Και μια που φτάσαμε μέχρι αυτό το σημείο, να πούμε κάτι για αυτούς τους τρεις βράχους που είναι εκεί πέρα μέσα στη θάλασσα. Εκεί πέρα απ' έξω βρέθηκε το ναυάγιο που ήταν ο μηχανισμός των Αντικηθύρων. Το ναυάγιο βρέθηκε το 1900 και ακολούθησαν 10 μήνες ερευνών στο σημείο. 2 δίτες έμειναν παράλυτοι και ένας έχασε τη ζωή του. Αρχικά δεν κατάλαβαν τι είναι και ο μηχανισμός παραλίγο να πεταχτεί. Όμως ο διευθυντής του Εθνικού Αρχαιολογικού Μουσείου πρόσεξε κάποιους οδοντοτούς μηχανισμούς και κάποιες ελληνικές επιγραφές επάνω του και έτσι σώθηκε. Είναι μακράν ο πιο πολύπλοκος μηχανισμός που έχει βρεθεί από όλη την αρχαιότητα οπουδήποτε. Μπορούμε να πούμε ότι ήταν ένας υπολογιστής που μάλλον το χρησιμοποιούσαν στην ναυσιπλοεία. Έδειχνε την κίνηση του ήλιου, της σελήνης, τις εκλήψεις τους, τις κινήσεις των πλανητών που ήξεραν τότε, ακόμα και την ημερομηνία που γίνονταν οι πιο γνωστές αθλητικές διοργανώσεις. Κάποιοι λένε ότι τον είχε κάνει ο ίδιος ο Αρχιμίδης. Δεν ξέρουμε με σιγουριά ποιος το είχε κάνει, πάντως ήταν σίγουρα μεγαλοφυΐα και στα μαθηματικά και στην αστρονομία και στη μηχανική. Έλα ρε μεγάλε, μπλε σημαδάκι. Βρήκαμε άλλο ένα. Νιώθω ότι σε λίγο θα καταλήξω κάπως έτσι.
lunchtime. Συνδυάζουμε λίγα καρυδάκια που μου έχουν μείνει μαζί με λίγο ψωμάκι που περίσσεψε χτες από την ταβέρνα, μαζί με λίγο μελάκι που μου έδωσε ο άνθρωπος από το δωμάτιο για το καλωσόρισμα. Το δεύτερο χαρακτηριστικό των αντικειθήρων, μετά την απίστευτη ησυχία που έχει, που τρελαίνονται τα αυτιά σου όταν έρχεσαι, δεν το πιστεύεις ότι υπάρχει τέτοια ησυχία, την έχεις ξανανιώσει, είναι αυτό ακριβώς το πράγμα. Ψωμάκι, μέλι, καρύδια, 5 πράγματα δηλαδή, έτσι, αυτή η απλότητα, 30 άνθρωποι, 2 εκκλησίτσες, 2-3 παραλίες, λίγα απλά πράγματα με τα οποία μπορεί να ζήσει ο άνθρωπος. Έτσι ζούσε πάντα ο άνθρωπος, με απλά και βασικά πράγματα, όχι με ένα σωρό σάλτσες, με ένα σωρό πράγματα που τρέχουμε να προλάβουμε τώρα και θέλουμε και αυτό, θέλουμε και το άλλο, θέλουμε και το άλλο, θέλουμε και το άλλο. Οπότε όταν έρχεσαι εδώ και το ζεις αυτό το πράγμα, το ξανασυνειδητοποιείς. Μπορεί κάποιον να το γαληνεύει αυτό, μπορεί κάποιον να τον τρελαίνει, να μην τον μπορεί. Εγώ είμαι χαρούμενος, είμαι ευτυχισμένος να ταξιδεύω με ένα παπί, το γουστάρω αυτό το πράγμα, αυτή την απλότητα. Κάποιος άλλος μπορεί να το κοροϊδεύει, μπορεί να το σχένεται. Αλλά προσωπικά εγώ πιστεύω ότι όσοι λένε ότι στα απλά και στα βασικά και στα ουσιώδη και στα λίγα και καλά πράγματα της ζωής ενός ανθρώπου, εκεί κρύβεται η ευτυχία και όχι στις σάλτσες, όχι στην άλλη τρέλα, πιστεύω ότι έχουν δίκιο. Όσον αφορά τα δικά μας και τη συνέχεια του ταξιδιού, σήμερα το βράδυ φεύγω για Κρήτη. Έλα Δημητράκη. Έλα ρε αγόρι. Έλα αγόρι, να τι κάνεις? Βολτάρω. Βολτάρεις? Και πού βολτάρεις? Να ζηλέψουμε λιγάκι. Αντικήθυρα. Αντικήθυρα. Με πήρε χθες το βράδυ ένας φίλος από Κρήτη και μόλις του είπα ότι είμαι Αντικήθυρα, ήταν ανένδοτος, ότι να κατέβω, ότι είναι 2 ώρες το καράβι και να κατέβω και να τα πούμε και να ψήσουμε και να φάμε και τα λοιπά και δεν πειράζει, 2 μέρες και γυρνάς μετά, μου λέει Γήθιο, και συνεχίζεις. Γιατί όχι. Άλλωστε η Κρήτη θέλει κουζουλούς ανθρώπους και από κουζουλάδα δόξα τω Θεώ. Κουζουλός, γιατί θα μου πεις ρε φίλε, έφυγες για το γύρο της Πελοποννήσου, είσαι Αντικήθυρα και πας το βράδυ Κρήτη. Ωραία, εγώ θα σου πω το άλλο. Ο Οδυσσέας γύρναγε σπίτι του, γνώρισε μια γκόμενα σε ένα νησί και κάτσε 7 χρόνια παραπάνω και έγινε και best seller το ταξίδι. Και εγώ για 5 μέρες. Και για να συνοψίσουμε μέχρι στιγμής το ταξίδι, ήρθαμε από Αθήνα, Ισθμό, στο θέατρο της Επιδαύρου, περάσαμε έξω από τα Μέθανα, από την Ερμιώνη, μετά πήγαμε Ναύπλιο. Ναύπλιο ήταν η πρώτη διανυκτέρευση. Μετά φύγαμε, κατεβήκαμε προς Λεωνίδιο και από το Λεωνίδιο πήγαμε στο Κυπαρίσι, όπου ήταν η δεύτερη διανυκτέρευση. Από το Κυπαρίσι κατεβήκαμε, πήγαμε Μονεβασιά και από τη Μονεβασιά πήγαμε Νεάπολη και Ελαφώνησο και από εδώ πέρα κατεβήκαμε Αντικήθυρα. Μετά από 2-3 μέρες στην Κρήτη θα γυρίσουμε στο Γήθιο και θα συνεχίσουμε στη Μάνη, το γύρο και πίσω. Οπότε πρέπει τώρα κάπως να σκοτώσω την ώρα μου μέχρι την ώρα που φεύγει το καράβι για Κρήτη, που είναι τα μεσάνυχτα. Τι λες ρε φίλε? Εντάξει, τι σκηνικό είναι αυτό? Αυτό είναι αρχαία τραγωδία σε παραλία. Το μέρος είναι βγαλμένο εντελώς μέσα από τους πειρατές της Καραϊβικής. Jack Sparrow! Jack Sparrow!
Μόλις νύχτωσε περισσότερο, πήγα πίσω στο εκκλησάκι του Αγίου Νικολάου. Τουλάχιστον εδώ έχει λίγο φως και θα μπορέσω να κάτσω λίγο πιο άνετα. Κάθε φορά που ανοίγεις δρόμο στη ζωή, μην περιμένεις να σε βρει το μεσονύχτη. Έχε τα μάτια σου ανοιχτά βράδυ πρωί, γιατί μπροστά σου πάντα πλώνεται ένα δίχτυ. Έχε τα μάτια σου ανοιχτά βράδυ πρωί, γιατί μπροστά σου πάντα πλώνεται ένα δίχτυ.